Μπαίνει λοιπόν ο κούκι και αρχίζει να χώνει και στόματα που μιλάνε. Αρχίζει να πω στο μόνοι τρομπώνει. Ο κόλλος μου και ο ταχές λερώνει. Μεταγοντές κατά και στο διπλανό μπαλκόνι. Είμαι ο κάφρος του hip hop λοιπόν και παίρνω σκητάλι. Παρέα με τα μπλά σου σπα με το κεφάλι. Ζάλι σε πιάνει μάγκα μου τους μια όταν ακούς. Μήπως είναι φλάκας, μήπως ακούς και τους. Σε τις πίπες σου λέω, εδώ δεν περνάνε. Μπαίνουμε στο στενό και ό,τι βρούμε εμείς το σπάμε. Αράζουμε στα λούξ, πάντα με δύο τσάντες. Στη μία έχω το χόρτο και την άλλη τις καβάτζες. Έσκασε το τις λοιπόν και κλεμανούλες. Ερχόμαστε με ρόπαλα, σιδερά και κουκούλες. Σε βλέπω να καίσεις, σου φύγαν τρεις κατούλες. Μα φέρνεις στο κλαρίνο και κουβαλάς τρεις τσούλες. Γουστάρεις φασαρίες, καλύτερα στο άντε μην αμολύσω το σέρβο και το μάστρο. Αυτοί είμαστε λοιπόν, ερχόμαστε από Χανιά. Μια λεγόμαστε και έρχεται χτύπημα ξανά, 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 ξανά. Ήμασταν χαμένοι στον Χανίων τα στενά. Σας βρήκαμε μαλάκες και σας ήρθε ο νταμπλάς. Οι ταμπέλες όλες έχουνε εμάς που πάρε καραμίτρο. Είσαι χιψτεράς, η μια είμαστε εμείς και είμαστε παντού. Όπου κι αν βρεθούμε μπαίνουμε με ντου. Γαμιούνται τα κλαρίνα και το δουνουτού. Έλα ρε σιγάβρε, μοιάζεις με ζουλού. Στα γήπεδα πηγαίνουμε, έχουμε κουλτούρα. Τα βράδια με τα σπρέι δεν βάζουμε κουκούλα. Όσο για γυφτιά είστε μακριά. Ζητιάνοι μεθυσμένοι δεν βγάζατε λεφτά. Σε ένα βράδυ μέσα βγάλαμε πολλά. Και στο σπίτι φτάσαμε τα ξημερώματα. Και επίσης να σου πω, να ξεκαθαριστώ, άνοιξε τα αυτιά σου και άκουσε αυτό. Είμαστε εδώ για να δηλώνουμε αντίθεση. Κι αν μας προκαλέσεις θα σου πούμε στην επίθεση. Κουμάντο στα Χανιά κάνουνε η μια. Παρέα με τα αδέρφια μας νταμπλάς και τετραμπλάς. Το Πάσχα στα Χανιά θα γίνει σαματάς. Για να μάθεις ρε ποια είναι τα αφεντικά. Και για να κλείσω τώρα, είμαι ο Αλφαμού. Στα Λούτσιπο τα πάντα είναι ανοιχτή. Σκάσανε η μια απευθείας από την Κρήτη. Μπαίνουμε το βράδυ και σου κλέβουμε το σπίτι. Χαρούχια σταματήστε για τα αδέρφια να μιλάτε. Αλλιώς θα κατουρίσω ό,τι αγαπάτε. Τώρα για να μπω στο θέμα μου γαλάτι. Κουμάντα στα Χανιά γινόνται αφημιά. Όπου και αν κοιτάξεις αυτοβόλητα θα δεις να έχουν το όνομά μας. Η μια είμαστε εμείς, μισήτα σε εμάς. Είναι τα κλαρίνα, γι' αυτό και τους παπάρουμε 7 φορές το μήνα. Ο Μίτσι και σου σπάω το μπουκάλι στο κεφάλι. Κι αν γουστάρω παίζω, μπάσκετ με τον Γκάλι. Τα ντουξ όπως προείπε, τα αδέρφια Αλφαμή. Η πόρτα με τις μπύρες είναι πάντα ανοιχτή. Πλέον όμως τον άσο το πινούμε τσιπουράκια. Και όταν στο πηγινόμαστε ξυλώνουμε παγκάκια. Κουμπάτε καραγκιόντρες με το όνομα Χαρούπι. Αν ακούσεις τα μια θα σε κάνω γκρούπι. Στο λέω κάθε μέρα, γι' αυτό πατώ απόφαση. Ό,τι και να κάνεις διαφέρουμε στην υπόσταση. Είναι η διάδα φωτιά, είναι τα τρίο και μια. Και έρχονται να βάλουν πόμα στα δικά σας στόματα. Θα σου πρότεινα να μην τα βάλεις με θυμωμένο Αλβανό. Γιατί έτσι θα νιώσεις πόνο πραγματικό. Και για να το διευκρινίσω, δεν ξέρετε ούτε να χωθείτε. Τα λόγια σας αυτιά μου είναι σαν να παραλυρείτε. Κι αν μας δείτε από κοντά, κάντε την με ελαφρά. Γιατί αν έκατε τα μυαλά μας δεν πήγαιναν καλά. Τα παντούπα, το στυλ μας εξαπλώνεται από Αθήνα ως την Κούβα. Η ζωή μας κυλάει αλητικά. Μια ζωή θα τα σπάμε και θα είμαστε χούλιγκανς. Η ζωή μας κυλάει αλητικά. Μια ζωή θα τα σπάμε και θα είμαστε χούλιγκανς.